Ξέρω τώρα, το ξέρω καλά, πως μ' αγαπά πιο πολύ από όλους ο Βιτορόκοστας, ο μοναδικός επιζών αδελφός του Μακαρίτη του πατέρα μου. Γιατί αν δεν μ' αγαπούσε, δεν θα με φόρτωνε με το εξουθενωτικό βάρος τέτοιας παραγγελιάς. Άμα αποθάνω, Γιώργη, θέλω να μου υποσχεθείς πως θα μου κάνεις 2 χάρες, μου είπε πρόσφατα. Να σφεντουρίξεις μρε πέρα το φέρετρο όταν θα με πάτε στον τάφο και να πεις την επαύριο από το ραδιόφωνο ετούτη τη μαντινάδα. Βαθιά στη γης κατάσαρκα θέλω να μπει το σώμα, όντε θα λιώνει το κορμί να γκραίνεται το χώμα. Δε θέλω δίχως φέρετρο, δε θέλω δίχως φέρετρο στη γης να μπει το σώμα. Στη γης να μπει το σώμα γιατί από τα βάσανα θα μολυθεί το χώμα. Ο πέρυσι το καλοκαίρι ήρθε από την Αμερική ο γιος του Βιτορόκοστα, ο Μανώλης, και έκατσε κοντά 2 μήνες στο πατρικό σπίτι. Τη μέρα που έφευγε ήρθε να μ' αποχαιρετήσει. Ανεμποθάνει ο πατέρας μου και δεν είμαι εδώ, μου παράγγειλε. Σε παρακαλώ θερμά την ώρα που θα τον εκατεβάσετε στον τάφο να του πεις στη μαντινάδα ούτε νεκρό δε σε φιλώ, κι ας είσαι και γονιός μου, να πεισματώνεις να έρχεσαι συχνά εις το όνειρό μου. τη σκέψη νεκροστέφανο από τα ξένα πέρα. Από τα ξένα πέρα πέψε να κάτσεις σαν πουλί στον τάφο του πατέρα. Μια από τις συγκλονιστικότερες στιγμές της ζωής μου έζησα πρόσφατα σαν διευθυντής του Βελιζελίου, αλλά και σαν κριτικός. 2 αδελφές μας έφεραν στο νοσοκομείο σκοτωμένες σε τροχαίο. Ο πατέρας των 2 κοριτσιών, ένας 55άρης κάτοικος του Φουρνοφάραγου, έπαθε αμόκ κάποια στιγμή και εξεπάτωνε τούφες στα μαλλιά της κεφαλής του. Τον αρπάξανε γλίγορα οι δικοί του και κάποιος που με γνώρισε μου φώναξε «Κύριε Βιτόρε, βοήθησέ μας». Μόλις άκουσε το επίθετό μου σταμάτησε. Εστράφηκε και σαν το πληγωμένο αγρίμι με κοίταξε παραπονεμένος. «Εσύ είσαι που σ' ακούμε στο ραδιόφωνο?» ερώτησε έκπληκτος. «Ναι», του είπα χαρούμενος, που έπαιρνα τη σκέψη του από τη συμφορά που τον ευρήκε. «Γράψε εδώ μια μαντινάδα να την έπεις από την εκπομπή», μου είπε, και μου έδωσε την εντύπωση πως μου μιλούσε η καρδιά του. Τα 2 κεριά που μου φεγγαν μου τα σβήσε μια μπόρα κι όλος ο κόσμος σκοτεινός είναι για μένα τώρα. Αυτό το γεγονός, το ότι δηλαδή ο τραγικός πατέρας εκατάφυγε στη μαντινάδα να εκφράσει την άφατη θλίψη του, μ' ανάγκασε να αφιερώσω ειδική εκπομπή στο χαμό των 2 νεανίδων. Ήθελα λοιπόν μια μαντινάδα του Αριστίδη του Χερέτη για την εκπομπή και ο Νταρογιώργης που έφευγε για τα Νόγια ανάλαβε να τον ευρεί και να μου τηλεφωνήσει. Επήγε στο Μητάτο, τον έβρικε και το πρωί με πήρε τηλέφωνο. Επαράγγελνε λοιπόν ο Αριστίδης στον τραγικό πατέρα ότι ό,τι τζαμπεί στη μοίρα σου λίγο θα γίνει πάλι. Γι' αυτό παντόνια ρέτεινε κι υπομονή μεγάλη. Η μπόρα δέρνει το δεντρί, η μπόρα δέρνει το δεντρί, μα δεν το ξέρει η ζώνη.
Όμως κι αυτό ξεραίνεται, όταν τους πούνε οι κλόνοι. Ο Δημητρός ο Χερέτης, ο δικηγόρος, συνάντησε κάποτε στο Ηράκλειο σε ένα γλέντι την κόρη του Κουμουνδούρου. Περδικόστηθη η κοπελιά, παχουλομπρατσάτη, εθύμιζε άρισμα Ροβιτσόβεργα ανθισμένη, κι ο νους του δικηγόρου επόμεινε απάνωτζη. Δεν επαντρεύτηκε κι έχουνε να πούνε πως για το χατήριτζι δεν εστάθηκε δίπλα σ' άλλη γυναίκα σ' όλη του τη ζήση. Σε εκείνη την πρώτη συνάντηση της είπε: «Πο ποιο δεντρό, πο ποιο κορμό, πο ποιο βλαστό φυτρώνει, τέτοιος αθώος που όλες τις γης τσιχάρες συγκεντρώνει». Τσιχάρες εις τον άνθρωπο, τσιχάρες εις τον άνθρωπο, η φύση τσιχαρίζει. Φτωχοπούλα, κι όμως όλοι οι νεαροί του χωριού ήταν ερωτευμένοι μαζί της. Ένα βράδυ την ελογοστέσανε με ένα γεροντή πλούσο και το πρωί του Σαββάτου την αραβωνιάσανε. Στο γλέντι και ο Βιτοροκανάκης, που έκαμε τη χτυπητή παραφωνία αμαντινάδα: «Κοίτα μπαξέ μου δίπλα σου τα δέντρα τα ανθισμένα κι έχεις στο κουφαλιάρικο τα νιάτα σου δοσμένα». Δίπλα στο γερικό δέντρο, δίπλα στο γερικό δέντρο που έχει τα φύλλα χάσει. Έλα που έχει τα φύλλα χάσει, φύτρο σε χαμολούλουδο, κοντά του να αποσκιάσει. «Ήντα αγαπάς περισσότερο στη ζωή σου, Νικόλα?» Ερώτηξα ένα θαυμάσιο ηλιοβασίλεμα, το Σταυρουλονικόλα, σε μια παραλία του Λιβικού. «5 πράγματα αγαπώ στη ζωή μου», μου είπε. «Το μολύβι, το τουφέκι, τη βάρκα, το βιολί, μα πάνω απ' όλα τη θάλασσα». «Γράψε μια μαντινάδα», μου είπε, κι είχα κιόλας έτοιμο το πακέτο μου. «Όποιος το σώμα μου νεκρό σαν κρογιαλιά παντήξει, να μην το θάψει στη στεριά, στο κύμα να το ρίξει». Φωτιά έχεις πρέπει μέσα σου και δεν μπορεί να σβήσει. Έκτος στη θάλασσα κι ανείς, εκτός στη θάλασσα κι ανείς το σώμα σου να ρίξει. Στα Καλέσα πήγε ένα ασθενοφόρο να πάρει για το νοσοκομείο το Γιώργη τον Ανθούση, ένα 90 γέροντα. Όταν βγήκε όξω από το σπίτι το φορείο, σταμάτησε τους τραυματιοφορείς και απευθύνθηκε στους έκπληκτους συγγενείς και γειτόνους. Το σώμα δεν έχει πια πνοή, ούτε μιλιά το στόμα. Ήρθενε πάλι ο καιρός να γίνει η σάρκα χώμα. Ένα σε φέρει ζει ο αθώος, ένα σε φέρει ζει ο αθώος και άλλο ένα η βιόλα. Όπα, ψεύτικος με το ίδιο και ο άνθρωπος κι ύστερα σβήνουν όλα.